έχει καλό φωτάκι. Όχι το μαλάκα! Καλησπέρα σας. Κύριο Κώστα Μπακούρα. Θα κάνουμε σήμερα ένα ρεπορτάζ στα Πράσα για να δείξουμε τη λάχατη και τη χαμηλότητα που κρατεί σε αυτό το νησί και συγκεκριμένα στην νεολαία που έχει διεφθαρεί από τα σεξουαλικά όρια. Πάμε σας μόνο. Προχωράμε. Εδώ είναι το επίκεντρο των ταματσίδων και των σεξουαλικά διαστροφικών τύπων. Είμαστε καλά. Βλέπουμε ένα αυτοκίνητο, πλησιάζουμε αργά. Αν μπορέσετε να το διακρίνετε μέσα στο βάθος, φαίνεται πως είναι ακόμα ένα νέο ζευγάρι. Κάνω ότι τρίξτε. Για να καταγράψουμε τη σκηνή. Έλα μου ταμό! Έλα μου ταμό! Έλα μου ταμό! Έλα! Ακριβάρε μου, μουσιάτα μου! Έλα μου ταμό! Έλα μου ταμό! Έλα μου ταμό! Μου ταμό, άντιας με κάμερες! Μου ταμό! Σιγά σιγά. Πάμε στο δεξό. Έξω λίγο. Φτάσαμε λοιπόν αγαπητοί λοιπόν στο απόγειο των σεξουαλικών όργιων της χειδιότητας της εκδήλωσης. Γεια σου!